Αυτός είναι ο Αντίχριστος, ο Μάρκ Ζούκερμπεργκ του Facebook, και το σύμβολό του εμφανίζεται στο βιβλίο των Νεκρονομικών. Κοιτάξτε εδώ πέρα πώς είναι το σύμβολο. Αυτό είναι ένα βιβλίο, θεωρείται καταραμένο τα τελευταία 100 χρόνια, πρωτοπαρουσιάστηκε από το Lovecraft, είναι ένας εφάνταστος συγγραφέας, αποκρυβιστής, ημίτρελος, ο οποίος έχει κάνει το μύθο του Κθούλου, του Μεγάλου Θεού και των αρχιδαιμόνων, των αρχαίων αρχιδαιμόνων των παλαιήτων ημερών. Είναι θεότητες, υποχθόνιες που δρούσαν στους αρχαίους Σουμέριους και Βαβυλώνιους χρόνους. Βλέπετε ότι μέσα των Νεκρονομικών, που είναι ένας οδηγός επίκλησης δαιμόνων, εμφανίζονται τα σύμβολα των αρχιδαιμόνων. Προσέξτε αυτό το σύμβολο. Δεν έχω διαβάσει το Νεκρονομικό μου και ούτε χρειάζεται. Απλά είναι best seller αυτά τα 100 χρόνια, είναι το βασικό βιβλίο που καταφεύγουν οι αποκρυφιστές, οι σατανιστές, οι μάγισσες και όλοι αυτοί για την επίκληση των δαιμόνων. Είναι αφιλεγόμενο βιβλίο, σύγχρονες έρευνες λένε ότι δεν υπήρξε αυθεντικό βιβλίο, ότι αυτό το σοφίστηκε ο συγκεκριμένος συγγραφέας, είναι δικό του αποκοίημα της φαντασίας του, αλλά επηρεάστηκε από το βιβλίο των νεκρών, το Αιγυπτιακό, από τη βίβλο των νεκρών, από την μαγεία των Χαλδαίων και από μερικά άλλα βιβλία, τη μαύρη βίβλο των Γεζίντι, το βιβλίο της Αποκάλυψης του Γεζίντι και το The Witch Cult in Western Europe, ένα άλλο βιβλίο. Αυτά όλα τα βιβλία χρησιμοποιούν σαν σύμβολα, αρχαία σύμβολα δαιμονικά. Κοιτάξτε τώρα αυτά τα σύμβολα, κοιτάξτε εδώ πέρα, αυτό το σύμβολο το βλέπουμε τώρα στο λόγο του Ιδρύματος του Ζούκερμπεργκ. Δείτε μέσα πώς γράφει το αρχικό γράμμα του ονόματός του, του Z, είναι του επιθέτου του Ζούκερμπεργκ. Το γράφει με ουρά που καταλήγει σε 6. Το παρουσιάζει τριπλό σε background, όποτε παρουσιάζουν τις δωρεές του Ιδρύματος, και έχουμε το 666, το The Number of the Beast στην ουσία. Ο Mark είναι ο Mark of the Beast, γιατί Beast είναι το Facebook, που είναι ένα θηρίο, μια εταιρεία θηρίο, ο ρόλος που παίζει, και γι' αυτό και επειδή και το υπερμεγέθας, ας πούμε, είναι το θηρίο. Ο Mark του θηρίου, the number of the beast, ο αριθμός του θηρίου, που είναι το 666, και ο αριθμός του ονόματός του είναι το 6, αυτό εδώ, δηλαδή που έχει στο όνομά του αυτόν τον αριθμό. Λέει, θα βάλεις ή το όνομά του στο δεξί σου χέρι στο μέτωπο ή τον αριθμό του ονόματός του. Το Mark, αν θα το δούμε ως ρήμα, στα αγγλικά τώρα μιλώντας, είναι η πράξη. Ό,τι και να, δηλαδή το χαράσω, το μαρκάρω, ό,τι και να βάλεις, ό,τι και να κάνεις, κάνεις την κίνηση. Μαρκάρεσαι. Άρα το Mark είναι ή συγχρόνως, αν θα το δούμε ως ουσιαστικό, είναι το αντικείμενο, δηλαδή η στάμπα. Είναι ακόμα και το barcode είναι Mark. Οπότε θα βάλεις το όνομα του, που ό,τι και να βάλεις βάζεις το όνομά του το Mark, ή τον αριθμό του ονόματός του, που ο αριθμός είναι πάνω στο όνομα που βλέπετε, το 6, και ο αριθμός αυτού λέει είναι αριθμός ανθρώπου. Γιατί μας λέει ότι είναι αριθμός ανθρώπου? Γιατί ο Ιωάννης παρουσιάζει τρεις φιγούρες, τρεις προσωπικότητες, ένας ο βράκος που είναι ο ήλιος ο σατανάς, που έρχεται από τον ουρανό, ένα το θηρίο, το αντίχριστος, ας πούμε, για τον Ιωάννη, που έχει πολλά κεφάλια και πολλά κέρατα, άρα δεν είναι άνθρωπος που κάθεται επί των υδάτων κτλ. Είναι ένα σύστημα με το Facebook επικεφαλή. Και ο τρίτος είναι ο ψευδοπροφήτης, που είναι άνθρωπος, που λέει ομοιάζει το θηρίο και έχει δύο κέρατα, ομοιάζει το αρνίον και έχει δύο κέρατα, δηλαδή μοιάζει το Χριστό.
Δηλαδή είναι άνθρωπος, γι' αυτό μοιάζει το αρνί. Λοιπόν, αυτός ο ψευδοπροφήτης λέει θα πάρει όλη τη δύναμη από το θηρίο, όπου πηγαίνει αυτός θα κάνει όλη τη δουλειά και θα μιλάει στο όνομα του θηρίου. Γιατί είναι άνθρωπος, γι' αυτό κάνει όλη τη δουλειά και είναι αυτός που φαίνεται. Από πίσω είναι η εταιρεία. Λοιπόν, βλέπετε το σύμβολο τώρα εδώ, ότι είναι ακριβώς το ίδιο, το σύμβολο του αρχιδαίμονα είναι αυτό που βάζει αυτό σαν υπογραφή του στο... Εδώ έχουμε το C που είναι το αρχικό της Τσάν της γυναίκας του, Τσάν Ζούκεμπεργκ, το Z που είναι το δικό του initiative. Είναι το Ινστιτούτο που έχει κάνει και θα δείτε ότι μέσω αυτού του Ινστιτούτου παρουσιάζει όλες τις δωρεές, τις προσπάθειες, τα εγχειρήματα τέλος πάντων. Τι λέει εδώ, παρουσιάζει τα 3 δισεκατομμύρια για τη θεραπεία όλων των αρρωστιών. Αυτά βλέποντας τα ο προφήτης σε όραμα πριν 2.000 χρόνια τα έβλεπε όλα σαν μεγαλοστομίες και βλασφημίες. Το ίδιο το ίδρυμα έχει λόγο, λέει Advanced Human Potential, δηλαδή θα βελτιώσει τον άνθρωπο. Ποιον άνθρωπο? Το δημιούργημα του Θεού, αυτοί το παίρνουν για δημιουργία. Γι' αυτό έλεγε θα είναι βλάσιμος εξ αρχής και θα λέει μεγαλοστομίες κτλ. Γιατί ψευδοπροφήτης? Γιατί ακόμα και αυτό που λέει είναι ψευδοπροφητεία. Θα θεραπεύσουν όλες τις αρρώστιες, τοποθετείται στο μέλλον, θα θεραπεύσει, θα βελτιώσει τον άνθρωπο. Έκανε πέρσι το μανιφέστο του, θα επανεκκινήσει την παγκοσμιοποίηση. Αν τα μεταβάλλετε όλα αυτά το ένα μετά το άλλο, για έναν άνθρωπο πριν 2.000 χρόνια που τα είδε σε όραμα, όλα αυτά ήταν ψευδοπροφητείες, γι' αυτό δεν αναφέρει ως ψευδοπροφήτη. Ό,τι δείτε όποτε στις ειδήσεις παρουσιάζεται, τι λέει για το μέλλον, τις κινήσεις του, τα σχέδιά του. Λοιπόν, εδώ πέρα τώρα σε αυτή την εικόνα έχουμε πει ότι έχουμε τους δύο στήλους από πίσω, γιατί ξέρουμε ότι στο ναό του Σολομώντα, δίνοντας τις οδηγίες κατασκευής ο Θεός, είπε να κατασκευάσουν δύο στήλους, αριστερά δεξιά μπροστά από το ναό, που θα ήταν από 35 πύχες ο καθένας, και λένε αυτή η στήλη είναι ο δεξής ο Ιαχίν, ο Θεός θα στηρίξει, και ο αριστερός ο Βοάζ, στο Θεό είναι η δύναμη. Αυτός παρουσιάζοντας αυτό, κοιτάξτε, δηλαδή αυτός θα στηρίξει και στο Θεό είναι η δύναμη, και αυτό είναι μια βλασφημία. Βλέπετε καθαρά εδώ αυτό, στο background, αυτά εδώ είναι δύο στήλοι, σε digital ας πούμε μορφή. Λοιπόν, είδαμε το Νεκρονομικό, το καταραμένο βιβλίο εδώ των σατανιστών, βλέπετε τα σύμβολα. Εντάχει να πούμε ότι άμα θα δείτε τους τίτλους αυτού του ανθρώπου, και σημειολογικά να το δούμε, είναι 33 χρονών, είναι ο μεγαλύτερο και ο ισχυρότερος Εβραίος, έχει γενέθλια 14 Πέμπτου, που είναι η μέρα της επανειδρύσεως του Ισραήλ, του νέου Ισραήλ, δηλαδή του fake Ισραήλ στην ουσία, δεν είναι το αρχαίο Ισραήλ αυτό που βλέπουμε σήμερα. Το καινούργιο Ισραήλ που φτιάχτηκε μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο γιορτάζει 14 Πέμπτου και αυτός γεννήθηκε 14 Πέμπτου. Λοιπόν, οι τίτλοι που έχει, μέσα από τους τίτλους που έχει, ένας είναι του Big Brother. Ξέρουμε ότι αυτοί οι αποκρυφιστές γνωρίζαν κάποια πράγματα. Εδώ και 100 χρόνια βλέπουμε ότι προφητεύανε τον ερχομό του πανεπόπτου οφθαλμού, αυτό που βλέπετε παντού με το ένα μάτι. Τι είναι το ένα μάτι? Τέλος πάντων ο Θεός που όλα τα βλέπει, ο πανεπόπτος οφθαλμός. Ήταν η εποχή του Big Brother. Αυτός έχει τον τίτλο, γιατί η εταιρεία του έχει και τον τίτλο του Big Brother και κατά συνέπεια και αυτός. Θα δείτε ότι ο Orwell στη νουβέλα του 1984 που εμφανίζει τον Big Brother, δεν είναι τυχαίο, γιατί εκείνος ήταν μασόνος, ότι την αναφέρει 1984. Αυτός γεννήθηκε το Ζούκεμπεργκ το 1984, ο Big Brother. Δεν είναι τυχαίο. Λοιπόν, οι τίτλοι του τώρα που δεν μπορούμε να το αμφισβητήσουμε, είναι κάτι που είναι μπροστά μας αυτό, δεν αμφισβητείται νομίζω, είναι ο ισχυρότερος, ο βασιλιάς των εκδοτών αυτή τη στιγμή στην τέταρτη εξουσία, είναι ο ισχυρότερος εκδότης. Άρα, στην ουσία είναι ο ισχυρότερος άνθρωπος, αφού η τέταρτη εξουσία είναι και ισχυρότερη από τις άλλες τρεις εξουσίες. Απλά πράγματα. Συγχρόνως από το 2013, κάθε χρόνο παίρνει τον τίτλο του Μέγα Φιλάνθρωπου. Δίνει τις περισσότερες δωρεές κάθε χρόνο. Δηλαδή είναι συγχρόνως Μέγας Φιλάνθρωπος. Θυμηθείτε ότι θα έρθει ως αρνείο κι αυτός. Θα έρθει για να φέρει λύσεις. Δηλαδή και ο ισχυρότερος εκδότης και ο Μέγας Φιλάνθρωπος και ο Big Brother. Big Brother πιάνου, ο μεγάλος αδελφός πιάνου, του ανθρώπου. Φέρει και αυτό το τίτλο, ένα παιδί 33 χρόνων. Τι άλλο μπορούμε να πούμε γι' αυτόν? Σε αυτούς τους τίτλους όλους που έχει, είναι
η εταιρεία του, το Facebook, είπαμε ότι χρησιμοποιεί το μικρό το φι, γιατί το μικρό το φι είναι το σύμβολο του ποιμένα, η εταιρεία του είναι ένας ποιμένας, η εταιρεία του δημιουργεί πολιτική, χειραγωγή, στην ουσία παίζει έναν καθοριστικό ρόλο αυτή τη στιγμή σε κοινωνικό-πολιτικό επίπεδο. Ξέρουμε ότι ακόμα και στην προσπάθεια εκδημοκρατισμού των ασιατικών χωρών που θεωρούνται οπισθοδρομικοί και καθυστερημένοι και τα λοιπά, αυτή η εταιρεία και όλες αυτές γύρω παίζουν έναν σημαντικό ρόλο. Ξέρουμε ότι η Αραβική Άνοιξη στηρίχθηκε πάνω στην πλατφόρμα του Facebook. Δηλαδή, κοιτάξτε σε πόσα πράγματα το Facebook και αυτές οι εταιρείες, το mass media τέλος πάντων, τι προσπαθούν, αυτός είναι και ο Αρμαγεδόνας, γιατί προσπαθούν να δελεάσουν τον κόσμο να υιοθετήσει το μοντέρνο τρόπο ζωής. Αυτός είναι ο πόλεμος, είναι ένας πνευματικός πόλεμος και γι' αυτό λέει ότι αυτός και όλοι αυτοί, τέλος πάντων, θα ξεγελάσουν τον άνθρωπο από τους βασιλιάδες μέχρι τους μικρούς, τους δούλους, και λέει θα συγκεντρώσει τα ανθρώπινα στρατεύματα εναντίον των ουράνιων στρατευμάτων που έχουν μπροστάρει το Χριστό, επικεφαλή το Χριστό. Άρα είναι ένας πνευματικός πόλεμος, γιατί αυτή η προσπάθεια να υιοθετήσουμε το μοντέρνο τρόπο ζωής είναι σε ευθεία αντιπαράθεση με τον παλαιό τρόπο ζωής, με τον νόμο, με τις γραφές. Γι' αυτό βλέπετε και ότι σήμερα, επειδή είμαστε και εμείς επηρεασμένοι από το σύγχρονο πνεύμα, πώς μας φαίνονται οι άνθρωποι, οι Μωαμεθανοί, οι Μουσουλμάνοι, οι άνθρωποι τέλος πάντων που είναι κοντά στον νόμο. Μας φαίνονται πιστοδρομικοί, μας φαίνονται καθυστερημένοι. Εμείς τα κεκτημένα αυτά τα σύγχρονα τα θεωρούμε ότι είναι και πρόοδος. Αλλά αν θα το δείτε με το πνεύμα και με τα μάτια ενός ανθρώπου των γραφών ή πριν 2.000 χρόνια, πριν 2.500 χρόνια, θα δείτε ότι είμαστε αυτή τη στιγμή σε ευθεία αντιπαράθεση. Είμαστε ακριβώς στον αντίθετο δρόμο. Είμαστε κόντρα στον νόμο. Αυτή η κόντρα, αυτός ο πόλεμος είναι ο Αρμαγεδόνας. Και τη λύση τέλος τη δίνει ο Χριστός που χτυπάει τον κόσμο. Εδώ μπροστά τώρα έχουμε, δηλαδή είναι καθαρά πια και το 666, να και των νεκρονομικών, όποιος θέλει να μπει να δει αυτά τα καταραμένα βιβλία, τα σύμβολα που υπάρχουν και τον κύριο εδώ πέρα Μάρκ. Ο πρόδρομος του είναι η ΑΕΠΟ, είπαμε, που έχει το βαγκωμένο μήλο, που είναι η είσοδος της αμαρτίας, η αιτία της πτώσης του ανθρώπου. Δεν ξέρω τώρα αν ξεχνάω κάτι, οι τίτλοι του είναι μπροστά στα μάτια μας. Το περίεργο είναι ότι εγώ από παρατήρηση τα είδα αυτά, ούτε έχω ψάξει ιδιαίτερα, ούτε τίποτα, γι' αυτό βλέπετε βγαίνει το ένα βιντεάκι μετά το άλλο, ούτε νεκρονομικά, ούτε... και όμως όλα αυτά είναι μπροστά μας. Πώς γίνεται όμως, θα δείτε ότι βρίσκεται το ίντερνετ από 1002 θεωρίες και κάθε θεωρία από πίσω θα έχει χιλιάδες χτυπήματα. Like Mike. Όχι ο Βατάντζης, ο μαρμαρωμένος βασιλιάς, ο Πάπας, ο Rothschild, δεν ξέρω ποιο εξωγήινη, οι άλλοι μέσα στη γη, οι άλλοι έξω από τη γη, οι άλλοι στην αθέατη πλευρά του φεγγαριού, οτιδήποτε και να κάνεις στο ίντερνετ, οτιδήποτε και να ανεβάσεις, θα έχεις από πίσω ακολούθους 1 εκατομμύριο χαϊβάνια να χτυπήσουν. Εδώ κάνουμε μια θεωρία, βλέπετε μια θεωρία πολύ απλή που όλα είναι μπροστά μας. Τι λέει, ενώ θα μπορείς να δεις, δεν θα βλέπεις, λέει, τις γραφές, και ενώ θα μπορείς να ακούσεις, δεν θα ακούς. Και θα δείτε ότι θα είναι ελάχιστα τα χτυπήματα, 50-100, αυτοί θα τα πούνε. Δεν νομίζω ότι θα το δει πολλοί κόσμος. Αλλά να σας το περίεργο ποιο είναι, πώς γίνεται να μην μπορείς να βρεις μια ανάλογη θεωρία στο ίντερνετ που έχει τόσο γερά θεμέλια, τέτοιες βάσεις. Ο κύριος από εδώ πέρσι συναντήθηκε με τον Πάπα το καλοκαίρι, ξεκίνησε και εκεί πέρα συνεργασία. Είναι άθεος, δηλωμένος άθεος, μπήκε το φύ αυτό μέσα στο Βατικανό και πάλι τι βγάλανε και στην προσκόφραση ότι για την επίλυση της παγκόσμιας φτώχειας. Ο Πάπας ένας θεσμός κάλεσε αυτόν τον ιδιώτη, μόνο αυτόν, για την επίλυση της παγκόσμιας φτώχειας. Για να καταλάβετε σε τι επίπεδο παίζει πια. Είναι συγκεκριμένα τα πράγματα, ο ίδιος λέει πάλι ότι στόχος του είναι μέχρι το 20 να μπουν όλοι από 12 χρονών και πάνω στο Facebook
Και ο ίδιος όπου πάρει δικαιώματα για την, πώς λέγεται, το Artificial Intelligence, την νοημοσύνη, την τεχνητή νοημοσύνη, που θέλει να μπει στην πλατφόρμα αυτή από το 2021. Γιατί είναι σημαντικό τώρα να καταλήξουμε και γιατί είναι σημαντικό τώρα να δούμε το πρόσωπο αυτό? Αυτός από μόνος δεν είναι τίποτα, ένας άνθρωπος. Οι προφητές μιλάνε για αυτόν, ο Υιός της απώλειας. Ούτε πετάει, ούτε έχει τηλεκίνηση, ούτε όπως μας τα παρουσιάζει η τέχνη και γι' αυτό δεν μπορούμε, μας έχει τυφλώσει. Τίποτα από όλα αυτά, ένας απλός άνθρωπος είναι. Η σπουδαιότητα είναι ότι επειδή μας δίνεται ένα χρονικό πλαίσιο από την στιγμή της αφήξεώς του και μετά, μέχρι τη Δευτέρα παρουσία, που είναι τα 7 χρόνια, 3,5 κρυφά, 3,5 φανερά, πρέπει αυτό να μας ενεργοποιήσει και να μας προβληματίσει, γιατί σημαίνει ότι είναι πολύ κοντά η Δευτέρα παρουσία και το πρόβλημα το έχουμε με τον Χριστό και τη Δευτέρα παρουσία, όχι με αυτόν. Αυτό δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Το πρόβλημα είναι ότι είμαστε ανέτοιμοι και θα πιαστούμε εν υπνώση, οπότε καλό είναι να το έχουμε αυτό στο μυαλό μας ότι είμαστε στο τέλος των καιρών. Βλέπετε, όλα τα σημεία είναι μπροστά, όλα έχουν ανοίξει, πνευματικός Αρμαγεδόνας, πνευματικός ο ναός Σολομώντα, όλα γίνονται εδώ μπροστά μας και εμείς κοιμόμαστε τον ύπνο του δικαίου, μάλλον, όχι του δικαίου, τον ύπνο του αδίκου κοιμόμαστε. Έχετε το νου σας, οτιδήποτε άλλο έτσι παρατηρήσω θα το ανεβάσω. Γεια χαρά.